Λοιπόν, γελάσαμε μετά αυτό γκολ, τις ντροπιαστικές χαμένες ευκαιρίες, τις γκάφες των τερματοφυλάκων, τα ηλίθια κουρέματα. Τίποτα άλλο? Α, ναι, οι τούμπες. Δεν είναι η τυχερή μέρα του Feel Bad. Αου! Κοιτάξτε πόσο έδαφος καλύπτει μόνο και μόνο για να έχει ένα άδοξο τέλος. Φανταστική ακρίβεια για να χτυπήσεις ένα στόχο που απέχει μόνο λίγα εκατοστά. Εντάξει, το έχουμε δει αρκετές φορές πια. Εντάξει, μία ακόμη τότε. Πα. Καημένε Φιλ, όταν βλέπω δοκάρι θα την κάνω γρήγορα. Προτού πάει στη Λέστερ και βάλει όλα εκείνα τα αυτογκόλ, ο Φρανκ Σινκλέρ ήταν στη Τζέλσι. Εκεί όμως είχαν την πρόνοια να τον κρατούν μακριά από την εστία με αυτό. Τον μαγνητικό διαφημιστικό πίνακα. Ελεύθερο. Πίσω 10 μέτρα, Τζίμι. Εντάξει, βολέψω όπως νομίζεις. Η όρασή του θα επιστρέψει μόλις πιει λίγο νερό και πει στους δίδυμους Μπόιερ τι συνέβη. Ίσως ο μαγνήτης να ήταν υπερβολικά δυνατός. Κάνε στην άκρη, μαυροντημένε! Πρόσεχε μαζί. Εκείνη η άσπρη μπογιά δεν έχει στεγνώσει ακόμη. Εντάξει, Φρανκ, ο Κεν Μπέιτς τον έκλεισε. Φύγε, Μπόπτη! Καλά, αυτές οι άσπρες μπογιές γλιστράνε πάρα πολύ. Ωραία, ο Φρανκ απεγκλωβίστηκε. Θυμάσαι προς τα που κοιτάζεις, Φρανκ? Κοιτάξτε το πόδι. Είναι σε νεκρική ακαμψία. Τον σκότωσε. Το κακό νέο είναι ότι έχασε 2 δόντια σε αυτή την πλευρά και 3 στην άλλη. Έλα ρε φίλε, διαιτητής είσαι. Ας την μπάλα για τους άλλους.